αστέρια. Μέσα σε νεπελώματα, του ήλιου τα ημέρια, ταξίδευα στο άδειο. Και μου ήρθε τέτοια ζάλη, που δεν πρόσεξα καλά, και η άρκτωση μεγάλη μου πάτησε μια γωνιά, σαν τίγρης και σαν ίελα. Φωτεινής. Έκανα λίγο αριστερά και να σου μπρος μου 3-1. Και μόλις πάω δεξιά και στρίβω, παίρνοντας όλη τη στροφή. Πού πάω και καταλήγω? Μέσα στους δίσκους του ζητώ. Δεν ξέρω πού να πάω. Ζαλίστηκα τόσο πολύ. Και φάει μια βόμβα. Έπεσα. Ναι, ξέρω, πέσαμε. Έπεσα κυριολεκτικός. Αλλά πιάσαμε. Εκεί όμως να βρίσκομαι μήπως το φεγγάρι. Πού να με ρίξαν άλλοι που πισινού τα βάρη. Ώστε δεν βρίσκομαι λοιπόν στη Βενετία. Κύριε, έχω μια συνάντηση και έχω αποχωρήσει. Κυρία, ευτυχώς πέτρωσα στο Παρίσι. Είσαι πολύ για σένα. Γελάτε. Ναι, αλλά πρέπει να φύγω. Εμείς σας πέσω μεράω. Θα θέλετε να μάθω πώς βρέθηκε εκεί πάνω? Όχι, θα θέλω να μάθω. Πώς βρέθηκε εκεί πάνω? Γιατί για μια εφεύρεση που έτυχε να κάνω. Άρχισε το μελός. Τη Βαρθενιά του ουρανού μπορούσα να πάρω με 3 τρόπους. Τη Βαρθενιά. Με 3 τρόπους. Ποιους? Μπορούσα να σαλαμπάρω. Κρεμώντας από το σώμα μου κρυστάλλινες πιάλες που είχε γεμίσει ο ουρανός με δαχτυλισμένες στάλες και εκθέτοντας τη γύρνια μου στο ήλιο τη φωτιά, θα με τραβούσε ο ήλιος μας ρουφώντας τη δροσιά. Ή σαν μηχανικός, σαν μέγας πυροτέχνης, επιστήμονος ακουστός και πλούσιος ευρεσιτέχνης, με νύχτα και πυρίτιδα θα έπαιρνα τη φόρα, με μια λατρίδα χάλκινη που ανοίγοντας τα τσάλινα της χέρια, θα αναξανώνησε ή στα λιμάδια που βόσκουνε τα αστέρια. Και ο τρίτος τρόπος? Ο τρίτος τρόπος, φίλε μου, εγώ που τόσα βρίσκω, μπορούσα όρθιος να σταθώ σε σιδερένια δίσκο. Έναν μαγνήτη επί τα ψηλά να εξακολουθήσω και δια του μαγνητισμού να τον ακολουθήσω. Όταν θα πέφτει πιο ψηλά, εγώ θα τον πετάω και έτσι ακολουθώντας τον, στο άπειρο μιστράω. Πέρασε η ώρα όμως, κύριε, είστε ελεύθερος. Ποια ώρα? Τι μου λέτε? Τελείωσε η τελετή του γάμου. Ώστε λοιπόν δικάσετε εδώ πέρα. Και σας μπράβο σας, κύριε σκηνοθέτα. Τα παραμύθια σας θα μπορούσαν να είναι ένα κουμπακιάκι από μακριά το παράδεισο. Και δεν θα αποφύγω να πω και σαν καλό. Υπόσχομαι να τη σκεφτώ, κύριε, τη συμβουλή σας. Η ιεροσύνη του στη χρωστή του όλου του σημείου. Εσύ φύγετε! Εσείς, κύριε μου, υποχαιρετήστε τον όρο σας. Φεύγετε. Μα οι Γασκόνοι θα δεν πώς να πολεμήσουν. Σιγά την πατρίδα δεν θα υποτακτήσουν. Θα πάνε να βρει το Σύνταγμα από εκεί τη Και αυτό που λέει είναι διαταγή. Επίγει! Δεν ξέρεις πόσο δύσκολο είναι για μένα να χάσω την Ροξάνη. Είσαι τόσο σίγουρη, πολύ και άντρε. Χριστιαν! Ροξάνη, φύγε! Σε αυτόν εμπιστεύομαι, δεν θα διατρέξει κίνδυνο. Πόσο πρόκειται. Θα είναι πάντα φρόνιμος. Εάν προσπαθήσει, Σε αυτό το φρικτό πόλεμο ποτέ δεν θα αρρωστήσει. θα κάνω ό,τι είναι δυνατόν. Δεν θα κοιτάξει άλλη. Κουκούτσα, δεν δούμε μυαλό μου και πάλι. Βέβαια, τακτικά, γιατί εγώ πώς θα ζω. Αυτό είναι το μόνο που μπορώ να σας πω.